Εδώ λοιπόν σε αυτό το σπίτι ζούσε μία μάγισσα. Το κοντινό χωριό που βρίσκεται δίπλα σε αυτό το σπίτι μας κάλεσε για να εξετάσουμε αυτή την υπόθεση. Εδώ λοιπόν αυτή η μάγισσα έκανε πάρα πολύ κακό στους ανθρώπους του χωριού. Και όταν πέθανε και πήγαν να την ξεθάψουνε, είδαν ότι ήταν άλιωτη. Έτσι πιστοποίησε το χωριό ότι όντως αυτή η γυναίκα ήταν μάγισσα. Από τότε που πέθανε δεν έχει έρθει κάποιος στο σπίτι. Δεν έχει κληρονόμους, είναι άκληρη η μάγισσα αυτή και όλοι οι ντόπιοι του χωριού δεν έρχονται, δεν πλησιάζουν. Είναι λίγο έξω από τα όρια του χωριού το σπίτι αυτό και δεν πλησιάζει κανένας. Και παρακαλέσανε εμάς να έρθουμε να δούμε αν όλα αυτά που ακούγονται για τα περασμένα χρόνια ότι είναι πραγματικά. Λένε εδώ ότι όσοι πλησιάσουν ακούνε διάφορες φωνές, κραυγές και λένε ότι έχουν δει και τη μάγισσα. Έχουμε και έναν φίλο μαζί μας που ζει σε αυτό το χωριό και να μας τα πει και ο ίδιος βέβαια το τι ακούγεται από τις φήμες αυτές. Πάμε λοιπόν μέσα στο σπίτι να δούμε αν θα συμβεί κάτι και αν όντως είναι έτσι όπως τα λένε. Αυτό είναι το ένα δωμάτιο. Από τα πολλά, μάλλον έχει και άλλα δίπλα. Κοίτα, αυτό πρέπει να το βάλανε ντόπιοι. Αυτό είναι σταυρός. Για να ξορκίσουν το κακό. Κοίταξε τώρα, σε τοπικές κοινωνίες, όπως είναι τα χωριά, είναι πολύ εύκολο να βγει κάποια φήμη για κάποιον μοναχικό άνθρωπο. Ίσως αυτή η γυναίκα να ήταν μοναχική και να βγάλανε αυτά τα συμπεράσματα ότι είναι μάγισσα. Βέβαια από την άλλη, πολλοί αναφέρουν ότι έκανε μάγια και τους έκανε πολύ κακό, ότι πεθαίναν ανθρώποι, αρρωσταίνανε και όσους έδινε τις κατάρες δηλαδή πιάνανε, μας είπανε. Αλλά τι είναι πραγματικό και τι όχι, θα δείξει. Έχουμε φέρει και όργανα να κάνουμε μέτρηση του χώρου από συχνότητες και παρεμβολές ή κάποιες άλλες δραστηριότητες, θα δείξει. Πάμε να δούμε όλα ένα-ένα το χώρο. Κοίτα, το παρατήσαν έτσι, τελείως. Μετά, εφόσον πέθανε αυτή, αρχίζει σιγά σιγά και πέφτει το σπίτι. Θοδόρη, θες να μας πεις και εσύ τι ακούγεται στο χωριό? Ναι. Έλα να μας πεις. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε που ήρθατε. Για δεύτερη φορά στο χωριό σου. Για δεύτερη φορά. Την πρώτη... Δεν χρειάζεται να πούμε κάτι. Ναι. Εδώ τώρα τι φάση είναι αυτό το σπίτι? Μας είπες ότι και στο καφενείο που κάτσαμε όλοι λέγανε για αυτή τη μάγισσα, ότι έκανε κακό, ότι ό,τι κατάρες έδινε έπιανε. Εσύ που τα έχεις ζήσει καλύτερα, τι έχεις να πεις? Εγώ από ό,τι έχω ακούσει και παππούδες που έχουν πεθάνει κιόλας, δεν πλησιάζανε εδώ. Και προσπαθούσαν με διάφορους τρόπους, είχαν φέρει, θυμάμαι και από ένα μοναστήρι παπά, καλόγερο για να το εξορκίσει. Εδώ μέσα. Αλλά δεν μπορούσε ο παπάς, λες και τον έπιανε πονοκέφαλο και τους λέει παιδιά εγώ δεν μπορώ να κάνω κάτι. Και λέει καλύτερα είναι να μην ξαναπάτε εκεί. Άλλοι λέγανε θέλανε να το κάψουνε. Ξέρεις τι μου κάνει εντύπωση? Ότι δεν είναι ότι μας τα λέγανε οι παλιότεροι, που οι παλιότεροι ζήσανε με αυτή τη μάγισσα και είχαν και κάθε λόγο. Μας το λένε νέοι άνθρωποι. Δηλαδή το πιστεύουν μέχρι τώρα και δεν πλησιάζει κανένα. Μου είχα να τριχιάζω κι εγώ που μένω και εδώ πέρα κοντά στο χωριό που είμαστε. Εντάξει, δεν μπορεί να είναι όλοι παρανοϊκοί και όλοι να φαντάζονται. Σίγουρα κάτι συμβαίνει για να... Σίγουρα έχουν δει, έχουν ακούσει. Πάμε να το δούμε όλο, να μας ξαναγήσει στο χώρο. Το ένα δωμάτιο είναι αυτό εδώ, έτσι. Ναι. Έχει και άλλα δωμάτια, είδα και άλλα σπίτια από κάτω. Πάμε να μας δείξεις. Άλλο ένα δωμάτιο είναι εδώ.
Κοίτα όμως η μύθη και η θρύλη στα χωριά, πώς μεταδίδεται από τη μια γενιά στην άλλη. Εντάξει, αυτή η μάγισσα μπορεί να υπήρχε στα περασμένα χρόνια και όντως να έχει δημιουργήσει κάποια προβλήματα στους ντόπιους. Τώρα, αλλά ναι, οι άνθρωποι που είδαμε στο χωριό, σου λέει όχι, μην πλησιάσεις, ότι εδώ υπάρχει κατάρα, ότι όποιοι έχουν φτάσει σε αυτό το σπίτι αρρωσταίνουν, πεθαίνουν, σου συμβαίνει ατυχήματα. Και τώρα και ο Θοδωρής τα ίδια μας λέει. Που είναι πιο νέες γενιές, δεν τη ζήσανε τη μάγισσα. Εδώ πρέπει να ήταν η κρεβατοκάμαρα, Ναι. Έχει μια περίεργη αίσθηση εδώ μέσα. Είχαν πει, τη βρήκαν άλλοτη. Ναι, την είχαν ξεθάψει άλλοτη. Την είχαν δει πολύ, αλλά μετά δεν ξέρουμε τι απέγινε, ποιος το πήρε αυτό, που πήγε αυτός ο σωρός. Εξαφανίστηκε ο σωρός μετά. Ναι, δεν ξέρουμε ποιος, μόλις το σκάψανε και τη βρήκαν άλλοτη, εξαφανιστήκαν όλοι, φύγανε. Φοβηθήκανε. Φυσικό δεν είναι, μετά από 8 και 10 χρόνια. Τόσο πολύ. Να μην έχει λιώσει. Την ξεθάψανε μετά από πολλά χρόνια. Ναι. Και ήταν άλλοτη. Από εκεί και μετά. Εσύ το έχεις ακούσει αυτό από τους παππούδες, δηλαδή από τους γερόντους, να το λένε? Ναι. Άτομα που πεθάνανε και τώρα πρόσφατα, γύρω στα 100 τους, γιατί... Μακροζωία εδώ, Μακροζωία. Είχαν πει, την είχαν βρει άλλοτη. Ποιος ξέρει τώρα τι και γιατί, αλλά η ουσία είναι αυτό το γεγονός, ότι τη βρήκαν άλλοτη. Μετά από 10 χρόνια που πήγανε, ήταν ατόφια. Και φύγανε και μετά είπανε πάμε να την πάρουμε, να κάνουμε ή να την ξαναχώσουμε, έλειπε. Καμιά φορά μέσα από τους μύθους και από τους θρύλους μαρτυρείται και η πραγματικότητα. Εδώ τι είναι? Εδώ... Και δεν έρθε κανένας να τα αξιοποιήσει όλο αυτό το οίκημα, Όχι. Ποιος μου άρεσε τώρα μετά από τέτοιες φήμες. φήμες. Δεν θυμάμαι, πρέπει να είχαν μπει λαθρομετανάστες εδώ μέσα και εξαφανιστήκαν, φύγανε. Εντάξει, μπορεί και να μην σχετίζεται με αυτά που λένε εδώ και για εδώ. Αλλά μπορεί να σχετίζεται κιόλας. Έχει και άλλα τέτοια. Έχει άλλο ένα. Αυτό ανοίγει ή όχι? Μπορούμε να τα ανοίξουμε αυτό? Έχει και δίπλα, και άλλα. Το αυτό είναι που ήμασταν δίπλα το δωμάτιο. Είναι το δίπλα, ναι, το δωμάτιο που ήμασταν δίπλα, ναι. Αυτό που μπήκαμε, ναι. Δεν ξέρω, εγώ πρώτη φορά μπαίνω, γιατί σχεδόν ούτε πλησιάζω. Λογικό. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να βγάλουμε εξοπλισμό και να δούμε. Έχει μια περίεργη ατμόσφαιρα γενικά. Δεν μπορώ να πω τώρα με την πρώτη ματιά που ήρθαμε ότι συμβαίνει. Αν συμβαίνει κάτι ή όχι, αυτό θα πρέπει να κάτσουμε ώρες να το παρακολουθήσουμε και αν είμαστε τυχεροί να συμβεί κάτι, αν θα συμβεί, τις ώρες που βρισκόμαστε εδώ. Πολλές φορές σε όλες αυτές τις έρευνες μπορεί να πηγαίνουμε σε έναν χώρο και να μην συμβαίνει κάτι, γιατί τη συγκεκριμένη στιγμή, τη συγκεκριμένη ώρα να μην εκδηλώνεται κάτι και κάποια άλλη στιγμή να έρθει κάποιος και να εκδηλωθεί. Δεν μπορεί κανένας να ξέρει πότε και για ποιες αιτίες γίνεται όλο αυτό. Πάμε να φέρουμε εξοπλισμό. Θα πάρω μερικές μονάδες μέτρησης, να είμαστε έτσι.
Έκλεισα τελείως την ευαισθησία για να μην παρεμβάλλεται από ηλεκτρικά φορτία και από φυσικές αιτίες. Έχει μια μυρωδιά σαν λιβάνι, εμένα μου φαίνεται. Έρχονται και εξορκίζουν το κακό, μου φαίνεται οι ντόπιοι. Δεν έχει μια μυρωδιά έτσι σαν λιβάνι? Σε καμένο κάτι σαν. Όχι λιβάνι, σαν γιασεμίν, όχι και... σαν ξερά χόρτα, δεν ξέρω. Κάτι έχουν κάψει πρόσφατα. Έρχονται και κάνουν ευκέλεια εδώ, φοβούνται. Όταν βρίσκομαι σε τέτοιους χώρους, προσπαθώ να φανταστώ, ας πούμε, το μυαλό μου το πώς μπορεί να ήταν εκείνη την εποχή αυτός ο χώρος και πώς θα ήταν η ζωή μιας γυναίκας μόνη της, όπως αναφέρουν, σαν μάγισσα. Δηλαδή, για ποιο λόγο να κάνει κάτι τέτοιο? Πώς μπορεί κάποιος άνθρωπος να ζει στο μοναχισμό έτσι και με σκοπό, ας πούμε, μόνο και μόνο να κάνει κακό στους ντόπιους? Ποια αιτία? Δηλαδή, και αυτή για να φτάσει σε αυτό το σημείο, κάποια αιτία υπάρχει. Δεν γεννιέται κάποιος και λέει «Α, εγώ ήρθα εδώ να κάνω κακό σε όλους τους άλλους» και μεγαλώνοντας το εκδηλώνει. Κάποιες αιτίες υπήρχαν που την οδηγήσαν σε αυτό το σημείο. Και κάτι κέρδος. Ο άντρας ήταν παντρεμένη ποτέ, όχι, ξέρουμε? Όχι. Αυτό δεν το γνωρίζει κανένας. Έχει παιδιά? Όχι. Ναι. Πού ήταν αυτή η γυναίκα? Ήταν εδώ ντόπια ή ήρθε από κάπου αλλού? Ξέρουμε, έχουμε συγκεντρώσει τις πληροφορίες ή δεν τις ξέρουν οι νέες γενιές? Οι νέες γενιές όχι. Αυτοί που ξέρανε, που δεν ρώτησε κανένας, για να τις μάθουμε εμείς καλά πληροφοριακά, γιατί γενιά με γενιά μεταδίδεται κι αλλιώς. Εντάξει, σίγουρα τώρα η ιστορία μπορεί να ήταν παραπλήσια από αυτή που ακούγεται τώρα ή να έχουν αλλάξει πράγματα. Αλλά το γεγονός δεν αλλάζει. Δηλαδή, αν πιστεύουν ότι υπήρχε μια μάγισσα και ότι έκανε κακό, σίγουρα για να το λένε κάτι θα έχει γίνει. Τι είναι? Κάτι αλήθεια μέσα τώρα στα πορτοκάλια. Ναι. Πώς είναι κανένα ζώο? Δείξει. Ναι. Ο χρόνος θα δείξει. Πάντως σαν σημείο είναι πολύ ενδιαφέρον και μου αρέσει που αυτό το σπίτι είναι έξω από το χωριό, δηλαδή είναι στο τέλος του χωριού. Τώρα συμπτωματικά όλα. Είχαν έρθει αλλοδαποί μέσα και εμένα, ναι. Ναι. Εξαφανιστήκανε. Αυτοί κοιμούνται σαν τα ζώα μέσα τώρα. Συνθήκες να μένει άνθρωπος τώρα εδώ μέσα. Πάμε και στα άλλα. Εδώ έχει. Εδώ. Κοίτα, σε αυτό το σημείο. Διάλο, πάνω στην κρυά κάθομαι τη μάξα. Κοίτα εδώ στο τραπέζι. Κοίτα. Κοίτα εδώ. Σαν φαίνεται έχω εδώ. Έλα. Κοίτα, άλλο δεν κάνει. Α, και εδώ. Α, και το άλλο, κοίτα εδώ. Εδώ τα έδωσε.
Κοίτα και εδώ δίνεις αυτό. Έχει. Έχει. Κάτι έχει. Είναι σαν να με ακολουθεί κάτι, κοίταξε. Προχωράω και είναι σαν να έρχεται κάτι μαζί μου. Κοίτα. Είναι σαν να ακολουθεί κάτι τα βήματά μου. Πάμε και στο δίπλα. Εδώ τώρα δεν έχει ενδείξεις. Τυχαίο. Τα πετσαρία πρέπει να είναι αυτό. Νίκο, τι λες εσύ? Είναι τρομακτικός ο χώρος. Εγώ πιο πολύ έχω με τις μαρτυρίες που μας δώσαν οι κάτοικοι και αυτοί μας φωνάξαν, αλλά και αυτούς που συναντήσαμε εδώ, όλοι τα ίδια πράγματα λένε. Αυτό είναι και το ύποπτο τώρα της ιστορίας, γιατί δεν είναι το πένας δύο στο καφενείο, δεν τι έγινε. Μόλις είπαμε ότι ήρθαμε να ψάξουμε και αυτό το σπίτι που μας καλέσανε κάποιοι ανθρώποι, έγιναν όλοι ήρθαν στο καφενείο και μας λέγανε όλοι και μια ιστορία. Από τους νέους δυστυχώς δεν συναντήσαμε κάποιον που να την ήξερε τη μάγισσα, να έχει έρθει σε επαφή μαζί της, γιατί τώρα είναι πιο νέα παιδιά όλα και είναι η ιστορία που έχει μεταφερθεί από τους παππούδες τους. Αλλά γενικά υπάρχει ένας φόβος. Πολύ μεγάλος. Να διατηρείται αυτός ο φόβος τόσο έντονα και να μην έρχεται κανένα, σίγουρα κάποια αιτία υπάρχει. Κάτι μπορεί να έχει συμβεί στο παρελθόν. Και ίσως να έχει συμβεί και στο παρόν. Έτσι. Ο Θοδωρής μας λέει ότι δεν πλησιάζει κανένας εδώ γιατί φοβούνται όλοι. Ποιο το έλεγε στον Θοδωρής, δεν είναι κανένας μαζί μας. Μα δεν άκουσε τι είπε κάτι που μας λέγανε, ότι βλέπουν τη μάγισσα, ότι τους επιτίθεται η μάγισσα, τους πετάει πράγματα, ότι ακούνε φωνές. Είχανε πολλά πράγματα να πούνε. Τώρα τι από όλα αυτά είναι της φαντασίας και τι πραγματικά, κανείς δεν μπορεί να το ξέρει. Εντάξει, Αντώνη, να σου πω κάτι, η φαντασία έχει ένα όριο, αλλά όταν σου λένε 10-15 άτομα, μεγάλη ηλικία, δηλαδή 40-50 χρονών άνθρωποι, δεν τους είδαμε τίποτα άλλο παρμένους, ότι έχει γίνει και ένα περιστατικό που το έχουν ζήσει οι ίδιοι, πιστεύω... Σίγουρα δεν είναι τυχαίο όλο αυτό. Δεν μπορεί τώρα 15 άτομα να σου έχουν πει και μια ιστορία με κάτι που γίνει ανεξήγητο. Και όταν λέμε ανεξήγητο, αυτό με τις φωνές, με τις σκιές... Και τα χωράφια που έχουν γύρω, αυτοί που έρχονται εδώ και οργώνουν και κάνουν, δεν παρατηρούν κάτι. Δεν έχουν ακούσει γιατί είναι ημέρα. Έρχονται ημέρα. Ποτέ όταν προτού να βγει ο ήλιος ή όταν πέφτει ο ήλιος δεν πλησιάζει. Ξαφανίζονται όλοι, Δεν πλησιάζει κανένα. Είμαστε με τα πορτοκάλια δίπλα είμαστε, όπως είπε την ιστορία. Ότι κάτι ήρθε να πάρει και έγινε περιστατικό. Είναι είδες ρε παιδί μου τώρα. Μολυσμένοι χώροι πάντως είναι όλοι αυτοί. Αυτός ο παππούς σου που πέθανε μου είχε πει υπάρχει μία μέρα, δεν θυμάμαι, Τρίτη μου είπε, η Παρασκευή.
Πρέπει να είναι μήνας Φλεβάρης, 16 Φλεβάρη. Μόλις πάει 12.30-1 η ώρα, ακούνε, λέει, σαν σκυλιά γύρω-γύρω να γαυγίζουν και δεν υπάρχει τίποτα. Ή ένα κλάμα μικρό παιδιού και γυρνάει γύρω-γύρω συνέχεια από το σπίτι. Πάντως αυτό που λένε όλοι, ότι όποιος ήθελε να κάνει κακό, ερχόταν σε αυτήν. Και από τα διπλανά χωριά, όχι μόνο από εδώ, ήταν πολύ γνωστή την εποχή της εκείνη. Και μας έχουν πει ότι πολλοί κόσμοι έχασαν λογικά του, άλλοι αυτοκτόνησαν, άλλοι πέθαναν ευνηδιαστικά, γυναίκες, άντρες χωρίσανε. Ήτανε παιδιά, μωρά, νεογέννητα που το σκοτώνανε οι Τούρκοι και ήταν αβάφτιστοι. Ναι, αλλά αυτοί δεν ήταν στην τουρκοκρατία, από την τουρκοκρατία. Όχι. Αλλά άμα είναι σε ένα παράλληλο σύμπαν κάτι και συνδυάζεται, έχει κάνει κάτι. Αν έχει κάνει η μάγισσα κάτι. Ναι, για να καλέσει ναι, κάτι. Αυτό παίζει. Οχ. Τι είναι αυτό, ρε. Τα ακούσατε? Ξέρω, σαν φωνή ήταν. Έκανας από το χωριό και μας κάνει καζούρα. Μα δεν νομίζω να έρθει από το χωριό. Δεν πλησιάζει κανένας. Τα ακούσατε αυτό σαν φωνή? Σαν γυναικεία φωνή ήτανε. Γυναικεία ή παιδική φωνή? Κατάλαβα. Εγώ λέω από το χωριό είναι κανένας και μας κάνει καζούρα. Σιγά μην είδατε μέσα σκοτάδι κάνει το χωριό. Και μέσα σε βροχή. Σίγουρα ρε, δεν είναι κανένας. Κανένας, και μας κάνει πλάκα. Δεν τον ακούγαμε τα βήματα. Ακούστηκε πολύ κοντά αυτή η φωνή, γι' αυτό λέω. Εγώ σαν γυναικεία φωνή το άκουσα. Σαν παιδική μου φάνηκε εμένα. Ήταν λεπτή φωνή, λοιπόν. Αν είναι κανένα ζώο και να κάνει έτσι. Είναι αλεπό. Ξέρω, τι να σου πω. Α, το άκου τώρα. Άκου. Από εδώ ακούστηκε. Πάλι από εδώ ακούστηκε. Από εδώ μέσα ακούστηκε. Εδώ μέσα εδώ πέρα που είχαμε τη... Γιατί έχει πολύ δραστηριότητα εδώ μέσα, έντονη. Για βάστα ρε Νίκο λίγο τα όργανα. Δώστα λίγο του Θοδόρη να το βαστάει. Εντάξει, είμαι σίγουρος ότι ήταν ξεκάθαρη φωνή. Λεπτή από παιδάκι ή από γυναίκα. Τώρα με πεις τρελό, έτσι. 3 το ακούσαμε. Γιατί πραγματικά την ώρα που ήμουν εδώ στη γωνία, το άκουσα πολύ έντονα από εδώ. Νόμιζα ότι είναι από την αποθήκη δίπλα. Αλλά μπορεί και από εδώ. Ξέρω τι αρχίδια μπορεί να ήταν αυτό. Δεν έντονα το ακούσαμε. Αν είναι κάποιο ζώο και να μοιάζει έτσι η φωνή του. Αλλά εδώ τώρα τι. Εγώ όμως παρατήρησα κάτι. Τι? Όσο πλησιάζαμε μετακινόταν γύρω-γύρω, σαν να μας κοροϊδεύει κάτι. Ρε φίλε, τι να σου πω. Εγώ στη γωνία που ήμουν, τα άκουσα πάνω και τη δεύτερη φορά. Από εδώ πάνω στη γωνία, νόμιζα ότι είναι από την αποθήκη δίπλα. Εγώ φαντάστηκα ότι είναι κάποιο ντόπιο τώρα και μας κάνει πλάκα. Εγώ τώρα ή παιδιού ή γυναικεία φωνή ήταν αυτό. Δηλαδή άκουσα λέξη τώρα. Θα πάω να σου πω, πέρασε για τρελό τώρα.
Άκουσες? Ξεκάθαρα. Εγώ λέω να ενεργοποιήσουμε και τα μηχανήματα πάλι. Ενεργά είναι. Κοίτα μαλάκα τώρα. Εντάξει. Είναι σίγουρα κάποιος μας κάνει πλάκα. Στάνταρ μας κάνει πλάκα κάποιος. Από εδώ τώρα. Έλα βγες, δεν θα σε πειράξουμε. Θα σε χτυπήσουμε λιγάκι και θα σε θάψουμε εδώ λίγο πιο κάτω. Μην ανησυχείς. Αλλά κάνει κανένας Πακιστανός και μας κάνει πλάκα. Έλα βρε, μη φοβάσαι. Δεν θα σου κάνουμε πολύ κακό, λίγο. Μαλάκα, για φέξε εδώ, μπει κανένας Πακιστανός μέσα και φοβάται και έχει... Θα έχει βίντεο στην ώρα. Πάνω αυτό που ακούει δεν μπορεί να το δούμε. Για φέξε εδώ ρε Νίκο μία. Από ρε μαλάκα, θα τρελαθώ δηλαδή αν δεν είναι άνθρωπος. Πάλι πίσω. Άντε. Ξέρω πραγματικά τι συμβαίνει εδώ. Είμαστε σε αυτό το χώρο, ακούμε κάποιες φωνές σαν μια γυναικεία ή παιδική. Φανταστήκαμε ότι είναι κάποιος που μας κάνει πλάκα. Δεν είναι τώρα. Αν είναι κανένας Πακιστανός, δεν είδαμε και στην αποθήκη. Ακούγεται μια από αυτό το δωμάτιο, μια από το δίπλα, μια από το άλλο. Εντάξει, δεν αποκλείουμε ότι μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος να μας κάνει πλάκα, αλλά αν δεν είναι άνθρωπος, σίγουρα κάτι συμβαίνει. Ακούγεται και αυτό το που είναι για τα χωράφια που βάζουν για το θόρυβο και τα γουρούνια και μπερδεύω τον ήχο τώρα. Θοδωρή, το έχεις ξανακούσει αυτό εδώ στο χωριό να το λένε? Ότι ακούνε φωνές. Ναι. Ναι. Όχ. Να το, άκου. Αντώνη, φύγε δεξιά. Φύγε. Κάτσε εκεί στο κέντρο, Θοδωρή, να δούμε. Είσαι τίποτα. Όχι. Κουλό, Δεν υπάρχει τίποτα. Κοίτα.
Εντάξει, είναι λίγο τρελό αυτό τώρα. Αλλά ούτε ζώο είναι ούτε άνθρωπος. Α, δούμε ο Θοδωρής. Που κάτσε με τα μηχανήματα. Τι έγινε, Θοδωρή? Δεν είσαι και ο μόνος. Δεν είσαι ο μόνος. Είναι λίγο... Είναι άνθρωπος. Δεν είναι. Κάνα ζώο τώρα χωμένο εδώ μέσα, αλλά και τι κάνει και ο θόρυβο το ζώο να μιλάει. Δεν είναι. Είναι λίγο αγχωτικό όλο αυτό. Πολύ. Δηλαδή, κάτι ακούμε και δεν ξέρουμε τι είναι αυτό που ακούμε. Και όπου προέρχεται. Τι να πω ρε φίλε. Δεν γράφει. Έχω κάνει. Το τι γίνεται ρε, πού σε αυτό το μπουρδελόσπιτο, αν όντως είναι πραγματικότητα όλα αυτά που λένε για τη μάγισσα, ίσως και οι φωνές, αυτά που ακούμε, να σχετίζονται με αυτό, ίσως. Να το. Να το. Ρε. Φωνή. Κάπου ακούστηκε από εδώ. Σου γαμίσω. Ρε, κάποιος μας κάνει πλάκα, δεν γίνεται. Αλλά επιστάψε αυτό εδώ. Κάποιος μας κάνει πλάκα, φίλε. Αυτό δεν ήταν εδώ. Κάποιος μας κάνει πλάκα, φίλε. Φυλάξα να δούμε το βίντεο, αλλά αυτό δεν το θυμάμαι εγώ. Όχι, ρε, δεν ήταν εδώ. Είσαι καλά. Αφού βάλα τα μηχανήματα πάνω. Πρέπει να βοηθάς τα μηχανήματα εκεί. Είναι χρυσή, είπα. Κοίτα εδώ. Τι λέει ένα κουκλάκι να σου βρέθηκε εδώ, ρε. Ποιο άσχημο κουκλάκι να μου ξαναδεί. Το παιδάκι που ακούγαμε τη φωνή. Σαν θλιμμένο κάτι. Το παιδάκι, παιδιά, από αυτή η φωνή που ακούγαμε, ο παιδάκι ήταν. Με τρισάστριο, αυτό είναι θλιμμένο. Ο παιδάκι. Η φωνή που ακούγαμε. Η φωνή που ακούσαμε. Το δω είσαι καλά. Έχω πολλά και ζαλίζω. Τι έχεις. Θες να σταματήσουμε, να πάμε λίγο στα μάξι. Έλα πάμε στα μάξι λίγο. Να πάρουμε μια ανάσα έτσι λίγο. Έλα, πάμε στα μάξι. Γιατί εγώ πρώτη φορά Έλα στα μάξι, μη ζορίζεσαι, έλα στα μάξι. Έλα, κάνουμε λίγο πάψη να ρεμίσεις λιγάκι, μην αγχώνεσαι. Δεν μας κυνηγάει κανένας. Ανοίξτε του λίγο τα μάξι να κάτσει μέσα, γιατί δεν βλέπω καλά. Ανοίξτε του τα μάξι. Καλά. Βάλ τον λίγο να κάτσει μέσα. Θοδωρή, κάτσε λίγο, μην
Συγγνώμη ρε παιδιά, απλώς δεν είναι. Δεν αγχώνεσαι ρε εσύ, δεν είναι. Μην αγχώνεσαι, κάτσε. Πες μας θα μάξι, κάτσε. Χαλάρωσε. Θα σου φέρουμε λίγο νεράκι. Όχι. Δεν τα βάλαμε πίσω, Ναι. Δυστυχώς δεν μπορούμε να συνεχίσουμε την έρευνα. Γιατί... δεν μπορώ κι εγώ να αναπνεύσω, κάτι με έπιασε. Δυστυχώς δεν μπορούμε να συνεχίσουμε την έρευνα γιατί ο Θοδωρής δεν αισθάνθηκε καλά. Ένιωσε μια ξαφνική αδιαθεσία κατά την έρευνα. Το ίδιο νιώθουμε κι εμείς βέβαια. Οπότε θα χρειαστεί να τον γυρίσουμε πίσω σπίτι του. Μπορούμε να κάτσουμε περισσότερες ώρες. Έχουμε κάτσει αρκετές. Είμαστε πάνω από 3 ώρες στο χώρο και γυρνάμε. Πρέπει να τον επιστρέψουμε πίσω γιατί δεν νιώθει καλά ο άνθρωπος. Οπότε και η έρευνά μας σταματάει εδώ σε πρώτη φάση.